Έλα στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί, κοντεύουν τα Χριστούγεννα. Πολλοί μου ζητήσατε συνταγές για μελομακάρονα και για κουραμπιέδες. Ξεκινάω σήμερα με τους κουραμπιέδες. Εδώ βλέπετε όλα τα καλούδια που θα βάλουμε στους κουραμπιέδες. Κουραμπιέδες και μελομακάρονα είναι παραδοσιακά γλυκά. Τώρα μπορούμε να προσθέσουμε κάποια πράγματα, μπορούμε να αφαιρέσουμε κάποια, αλλά το καλύτερο είναι το κλασικό και το παραδοσιακό. Έχω εδώ τα συνηθισμένα υλικά που θα χρειαστούμε για να κάνουμε κουραμπιέδες. Ξεκινάω με το αλεύρι. Το έχω μοιράσει στα δύο. Το μισό θα το καβουρδίσω. Έχω βούτυρο. Βούτυρο καλό αγελαδινό τύπου Κερκύρας. Αν βρείτε πρόβιο, ακόμη καλύτερα. Ή κάνετε το μισό πρόβιο με αγελαδινό. Ζάχαρη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και κρυσταλλική, εγώ θα βάλω άχνη. Έχω αμύγδαλα ολόκληρα, τα οποία θα τα καβουρδίσω. Έχω και αμύγδαλα σπασμένα, τα οποία και αυτά θα τα καβουρδίσω. Αυτά είναι και αποφλιωμένα. Έχω κονιάκ. Για να τους δώσουμε και μία μικρή σμυρνέικη νότα, θα τους βάλουμε μέσα και λίγο χυμό από φρέσκο στημένο πορτοκάλι. Έχω αυγουλάκια, 2 κρόκους, 1 ασπράδι. Έχω λίγη σόδα του φαγητού. Έχω βανίλια. Εγώ θα χρησιμοποιήσω εδώ ξύσμα από αποξηραμένους λοβούς βανίλιας. Έχω 2 κουταλάκια του γλυκού ροδόνερο και θα τους βάλω και λίγο μοσοκάριδο. Αυτά είναι τα υλικά, νομίζω πολύ κλασικά, νομίζω πάρα πολύ όμορφα και πάμε να φτιάξουμε φανταστικούς, ωραίους χριστουγεννιάτικους κουραμπιέδες. Έχω ανάψει το φούρνο στους 200 βαθμούς. Θα ρίξω το μισό αλεύρι σε ένα ταψί. Θα το απλώσουμε λίγο, έτσι, και θα το βάλουμε στο φούρνο να το καβουρδίσουμε. Σε μία άλλη φόρμα θα ρίξω τα αμύγδαλα. Γύρω τα ολόκληρα και στη στρόγγυλη θα ρίξω την ψύχα, την ξεφλουδισμένη. Θα πάνε και αυτά για καβούρδισμα μαζί με το αλεύρι. Τα προσέχουμε να μην τα κάψουμε. Εκεί γύρω στα 15 λεπτά το πολύ θα χρειαστούν, αλλά είπαμε, τα προσέχουμε. Θα ρίξουμε στον κάδο του μίξερ το βούτυρο. Θα βάλουμε το σύρμα. Το βούτυρο είναι σε θερμοκρασία δωματίου, δηλαδή μαλακό. Θα το χτυπήσουμε για 10 λεπτά στην πιο υψηλή σκάλα που έχει το μίξερ. Τα αμύγδαλα έτοιμα και τα ολόκληρα και τα σπασμένα θα τα αφήσουμε να κρυώσουν. Έτοιμο και το αλεύρι. Αυτό το χρώμα θέλουμε να πάρει, όχι πιο σκούρο, έτσι αυτό το χρυσάφι το χρώμα. Επειδή τώρα αυτό στο ψήσιμο έχει σβολιάσει, θα το αφήσουμε να κρυώσει και θα το κοσκινήσουμε. Άσπρισε το βούτυρο, άσπρισε, έτσι πρέπει να είναι. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη. Τώρα μπορείτε να βάλετε και κρυσταλλική, δεν είναι υποχρεωτικό να βάλετε άχνη, εγώ βάζω άχνη. Και θα χτυπήσουμε για άλλα 10 λεπτά στη δυνατή σκάλα με τη ζάχαρη. Θα προσθέσουμε ενδιάμεσα τους 2 κρόκους και το 1 ασπράδι. Αφρός έγινε η κρέμα. Έτσι, έτσι τι θέλουμε έτσι. Θα κοσκινήσουμε το καβουρδισμένο αλεύρι. Τι ωραίο χρώμα που πήρε. Είπαμε θα του δώσουμε και μια σμυρνέικη νότα, προσθέτοντας το χυμό από 1 πορτοκάλι. Θα ρίξουμε μέσα τη σόδα να ενεργοποιηθεί.
και τη ρίχνουμε μέσα στο μείγμα. Θα προσθέσουμε το ροδόνερο, το κονιάκ, τη βανίλια. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ό,τι βανίλια θέλετε. Αν χρησιμοποιήσετε βανιλίνη θα βάλετε 2. Εγώ θα βάλω αποξηραμένους λοβούς βανίλιας που έχω εδώ στο μήλο. Έτσι περίπου ένα κουταλάκι θα βάλω του γλυκού με το μάτι τώρα όσο πάει. Θα τρίψω μέσα λίγο μοσχοκάριδο. Φτάνει, πως χοβόλησε. Στο μίξερ θα βάλουμε το πτερίγιο και τώρα αρχίζουμε και προσθέτουμε σιγά σιγά μέσα το αλεύρι, καβορτισμένο και μη καβορτισμένο. Σιγά σιγά τα υλικά είναι όπως πάντα μετρημένα στο γραμμάριο. Εδώ δεν έχει όσο πάρει, θα το πάρει όλο, το αλεύρι εννοώ. Ρίχνουμε και το υπόλοιπο αλεύρι. Θα ρίξω στο blender τα πλέον κρύα και καβουρτισμένα αμύγδαλα και θα τα κάνω πούδρα να κολλάει στα τυχώματα. Θα τα προσθέσω και αυτά στο μείγμα. Καλά, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι άρωμα έχει δώσει το καβουρτισμένο το αλεύρι. Μόλις αφομοιωθούν τα υλικά είναι η ζύμη έτοιμη στην πιο αργή σκάλα. Έχουμε μια τέλεια βουτυράτη ζύμη, δεν θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Πάμε να πλάσουμε κουραμπιέδες. Έχουμε μια πάρα πολύ μαλακή, εύπλαστη, βουτυράτη ζύμη με ένα φανταστικό άρωμα από το καβουρτισμένο το αλεύρι. Θα πλάσουμε κουραμπιέδες και προσπαθούμε να τους κάνουμε όλους ένα μέγεθος για να ψηθούν ομοιόμορφα. Τώρα το μέγεθος κανονίστε το μόνοι σας. Επίσης και το σχήμα. Εμένα μου αρέσει να είναι μικρά κουραμπιεδάκια, να λαγκώνω μια φορά και άλλη μία και τέλος. Αυτό περίπου σημαίνει 25 γραμμάρια το κάθε κουραμπιεδάκι. Γι' αυτό, για να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι όλα ομοιόμορφα, τα ζυγίζουμε. Λοιπόν, αυτό ακριβώς είναι το μέγεθος. 25 γραμμάρια. Σαν ένα μεγάλο καρύδι. Λοιπόν, εγώ τους κάνω στρόγγυλους και προσθέτω στον κάθε ένα 3 αμύγδαλα καβουρτισμένα, τα οποία δεν τα έχω ξεφλουδίσει, γιατί όταν καβουρτίζονται τα αμύγδαλα και η φλούδα τους αποκτά νοστιμιά, την οποία δεν θέλω να τη χάσω ξεφλουδίζοντάς τα. Τα μπήγω λοιπόν μέσα στο κουραμπιεδάκι μου και το κάνω μπαλάκι και το βάζω στο ταψάκι που θα το ψήσω πάνω σε αντικολλητικό χαρτί. Θέλω να έχει ολόκληρο το αμύγδαλο μέσα, να κάνει κράτς κράτς. Όσο μπορούμε ακόμη και μασάμε, να το νιώθουμε. Και σε κάνα 2 χρόνια θα τους μουσκεύουμε στο γαλατάκι και θα αφήνουμε τα αμύγδαλα στην άκρη. Εντάξει, τώρα 26 δεν πειράζει, Αυτά εδώ όλα είναι ζυγισμένα. Θα μπήξουμε τώρα μέσα τα αμυγδαλάκια, 1, 2, 3 ή όσα θέλετε στο καθένα. Λοιπόν, έτσι θα συνεχίσουμε ώσπου να τελειώσει όλο το ζυμάρι. Θα βγουν περίπου 60 κομμάτια υπολογίζω και θα επανέλθουμε στο ψήσιμο. Έτοιμο και το δεύτερο ταψί, το πρώτο κοντεύει, οπότε παίρνει σειρά το δεύτερο. Έτοιμο το πρώτο παρακαλώ. Θα τους αφήσουμε να κρυώσουν τελείως πριν συνεχίσουμε. Υπόψη, οι κουραμπιέδες όσο είναι ζεστοί είναι και πολύ μαλακοί, έτσι, γιατί έχουν βούτυρο.
Μην νομίζετε ότι είναι άψιστοι και τους αφήσετε κι άλλο μέσα, γιατί θα σας χλιρίνουν. Έτσι πρέπει να είναι μαλακοί όταν τους βγάζουμε. Αυτό το χρώμα αφού έχουν κρυώσει οι κουραβιέδες, πάμε τώρα να τους αχνίσουμε. Πρώτη φάση θα βάλουμε σε ένα μπόλι, σε ένα ταψί, μπόλικη άχνη, μπόλικη. Θα τους βάλουμε μέσα και θα τους ανακατέψουμε μαζί με την άχνη σαν πρώτη φάση. Πάμε να κάνουμε το τελικό άχνισμα στην πιατέλα που θα τους παρουσιάσουμε. Θα αχνίσουμε πρώτα τη πιατέλα και θα αρχίσουμε να τοποθετούμε τους κουραβιέδες πάνω στην πιατέλα. Μόλις τελειώσουμε την πρώτη στρώση, περνάμε πάλι λίγο με άχνη από πάνω. Πω, χιόνισε. Από εμφάνιση σκίζουν. Για να δούμε στην υφή πως είναι. Φυσικά και στη γεύση, έτσι. Πω. Διαλύονται μόνο που τους πιάνει στο χέρι. Έτσι πρέπει να είναι ο κουραβιές. Να διαλύεται στο στόμα. Να και τα αμύγδαλα τα ολόκληρα. Πάρα πολύ ωραίοι. Καλά να είμαστε φίλοι μου, να τους κάνουμε και του χρόνου. Εύχομαι σε όλους καλά Χριστούγεννα.